Τη ζωή ποδήλατο έχουν κάνει στους ποδηλάτες άγνωστοι που με επιδεξιότητα και θρασίδιτα αρπάζουν τα δίτροχα οχήματα μέχρι και από τις αυλές σπιτιών. Οι κλοπές ποδηλάτων έχουν γίνει συχνότατες, ενώ σε κάποιες περιπτώσεις οι ιδιοκτήτες τους προσφέρουν μέχρι και αμοιβές για όποιον έχει πληροφορίες σχετικά με το κλεμμένο τους δίκυκλο. Σήμερα δεν έχει εξακριβωθεί η δράση κάποιου οργανωμένου κυκλώματος κλοπής ποδηλάτων. Στις περισσότερες περιπτώσεις πρόκειται για δράστες που δρούν μεμονωμένα. Ενδεικτικές είναι οι φωτογραφίες που ανήρθαν σε ιδιοκτήτες ποδηλάτων σε μέσο κοινωνικής δικτύωσης και κάνουν τον γύρο του διαδικτύου. Σε αυτή την περίπτωση, ο δράστης φορούσε κουκούλα, αλλά στις κάμερες κλειστού κυκλώματος φαίνονται καθαρά οι κινήσεις του, καθώς επίσης και το αυτοκίνητό του. Όπως βλέπετε, μπαίνει ενόχλητος σε αυλή σπιτιού και κλέβει ένα αγωνιστικό αλλά και ένα παιδικό ποδήλατο. Το φορτώνει σε διπλοκάμπινο και φεύγει ανενόχλητος. Σύμφωνα με την ανάκτησή του, ο ιδιοκτήτης των ποδηλάτων δίνει αμοιβή προκειμένου να εντοπιστεί ο δράστης και τα ποδήλατα. Έχω χάσει 5 ποδήλατα εδώ τα τελευταία 4 χρόνια. Το ποδήλατο δεν θα πρέπει να μένει ποτέ μόνο. Ποτέ, ούτε για ένα λεπτό. Θα πρέπει να είναι σε κλειδωμένο χώρο μέσα στο σπίτι. Εάν είναι πολύ δύσκολο λόγω χώρου, είναι καλά ο εξωτερικός χώρος να είναι πολύ καλά κλειδωμένος με κλειδί ασφαλείας και το ίδιο το ποδήλατο να έχει και δεύτερη κλειδονιά. Όσο περισσότερο αυξάνονται οι χρήστες ποδηλάτων, τόσο περισσότερο αυξάνονται και οι κλοπές τους. Πάντως, λιγότερο από 5% των κλοπών εκτιμάται ότι καταγγέλλονται στην αστυνομία.